Όμως διάβασε ότι πήγε να κάνει αντιπαλός του, αλλά καθυστέρησε και χάνει την μπάλα. Κοντρόλ του Κουδουλάκη, ωραία, γυρίζει στον Κολοβό. Κολοβός πλασάρει και η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα παρά την προσπάθεια του Λοντίκιν. 2-1 ο Πανιώνιος στο 40. Ξανά δείτε εδώ τον Κουδουλάκη με το υπέροχο τακουνάκι, βγάζει στον Κολοβό, προλαβαίνει, ακούψε την μπάλα ο Λοντίκιν και σκοράρει. Μετά από 15 μήνες στη Νέα Σμύρνη ο Κολοβός το Γενάρη του 12 είχε πετύχει γκολ στη Νέα Σμύρνη. 2-1 το σκορ για τον Πανιώνιο. Και πάλι θέλει να σουτάρει δυνατά. Πολύ σημαντικός. Ένας παίκτης που ξέρει μπάλα σε αυτό το χώρο, μπορεί να κόβει, να ράβει, να σκοράρει, να δημιουργεί. Νομίζω στο σύγχρονο ποδόσφαιρο είναι ακόμη πιο πολύτιμος από το παλιό δεκάρι. Για να δούμε όμως τον Πανιώνιο πώς μπορεί να αντιδράσει. Ο Κοντουλάκης στο σουτ, γκολ! 1-1 η απάντηση του Πανιωνίου με τον Παρασκευά Ανδράλα. Ο Κοντουλάκης έκανε υπέροχη προσπάθεια, γύρισε τον Ανδράλα, πλασέ, ψύχρεμο, νικάει τον Ιτάνς, ο μέσος Πανιωνίου. Πρώτο γκολ και για τον Ανδράλα στη φετινή σεζόν. Ο Ανδράλας ανοίγει λογαριασμό του Πανιώνιο.